Πάμε να φτιάξουμε αυτό το ανθοπολείο με αυτοκόλλητα που πήρα από το Shein. Γενικά, εδώ και αρκετό καιρό βλέπω τέτοια βιντεάκια aesthetic με αυτοκόλλητα και ήθελα να δοκιμάσω κι εγώ. Ωστόσο, σαν διαδικασία, έχω να πω ότι είναι πολύ πιο δύσκολη από ό,τι περίμενα. Πραγματικά, αυτό που βλέπετε σε όλα τα βίντεο με το πιαστράκι τσιμπιδάκι είναι ένα ψέμα. Σας το λέω εγώ. Μου βγήκε η πίστη να πιάνω τα αυτοκόλλητα και να τα κολλάω, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να μην τα κολλήσεις στραβά. Γι' αυτό έκανα και πάρα πολλά λάθη. Το βλέπετε, η ραφιέρα είναι έτοιμη να πέσει. Πώς είναι κολλημένη έτσι, δηλαδή έλεος. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να τα κολλήσω σωστά. Ίσως βέβαια να είμαι και λίγο υπερβολική. Γενικά ξέρω, είμαι λίγο τελειομανής σαν άνθρωπος, οπότε δεν μπορώ, το βλέπω και ξέρω ότι είναι στραβό. Ωστόσο, επειδή είναι η πρώτη φορά που δοκιμάζω αυτό το χόμπι, θα με συγχωρήσω και ελπίζω στα επόμενα να τα πάω πολύ καλύτερα. Γενικά μου αρέσει να λέω τα πράγματα με το όνομά τους και να μην εξειδανικεύω καταστάσεις. Οπότε ναι, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Είναι ωραίο, δεν λέω, αλλά θα μπορούσε να βγει καλύτερο.